Αυτή είναι μια περίοδος χωρίς ήκτο. Αυτή τη φορά ο εχθρός ονομάζεται έμπολα. Χιλιάδες πεθάνανε, αλλά ήταν όχι μόνο ο θάνατος, ήταν και ο φόβος, ήταν και ο τρόπος ζωής που έπρεπε να αλλάξουμε εντελώς τρόπο ζωής. Φορούσαμε γάντια, πλυνόμασταν τα χέρια μας με τη χλωρίνη, αποφεύγαμε να αγγίζει ένας τον άλλον. Δηλαδή όλος ο τρόπος ζωής έγινε διαφορετικός. Και έτσι λοιπόν σιγά σιγά μάθαμε τον τρόπο της έμπολας, μάθαμε πώς λειτουργεί και με την προσευχή και με την προσοχή καταφέραμε να την αποφύγουμε. Πατέρ Θεμιστοκλή, είναι οδυνηρός ο θάνατος σε έναν άνθρωπο που έχει προσβληθεί από τον έμπολα? Είναι τα συμπτώματα είναι τα εξής. Ο φοβερός πυρετός, ένας πυρετός που δεν μπορείς να σηκωθείς από το κρεβάτι, σου φαίνεται πολύ δύσκολο, εμετό, επανελειμμένο εμετό, δηλαδή σχεδόν όλη την ώρα κάνεις εμετό, και αυτός είναι ο τρόπος του σώματος να το βγάλει. Και ο πυρετός είναι ένας τρόπος του σώματος να βγει ο γιος με τη ζέστη, να το κάψει, ας πούμε. Το σώμα προσπαθεί με τον πυρετό, με το να κάνεις, με διάρρεια, ακόμα και διάρρεια γίνεται εκεί. Εμετός. Το σώμα προσπαθεί με παντίους τρόπους να το βγάλει, αλλά δεν μπορεί. Δεν μπορεί. Και μετά γίνεται η αιμορραγία, η εσωτερική και εξωτερική. Καμιά φορά βγαίνει αίμα από το μάτι, από τα αυτιά, από το στόμα και πεθαίνει ο άνθρωπος. Νικάει, ο γιος νικάει. Εσείς φοβηθήκατε κάτω στην Ιεραποστολή? Μια φορά μόνο, και όχι φοβήθηκα, αλλά νόμιζα ότι την είχα πιάσει. Ένα πρωί που ξύπνησα, παρατήρησα ότι το δέρμα μου είχε γίνει ολόκληρο κόκκινο, εκτός οι μερικά κομμάτια που ήσαν λευκά, άσπρα. Ήταν σαν να είχα το σώμα μου να ήταν άσπρο με κόκκινο, έτσι χαλασμένο, πολύ χαλασμένο το χρώμα, και παντού, πάνω μου και στα πόδια μου, στα χέρια μου. Και πρώτη φορά το είχα πάθει αυτό. Δεν μπορούσα να θυμηθώ ποτέ ότι είχα τέτοιο πράγμα στη ζωή μου, και δεν μπορούσα να το βάλω σε ένα καλούπι, να πω αυτό είναι έκζεμα ή αυτό είναι κάτι άλλο. Και δεν μπορούσα να καταλάβω τι ήταν, και σκέφτηκα ότι μήπως είναι η έμπολα, ότι την είχα κολλήσει. Και μετά που λίγο σκεφτόμουν, και τι ήξερα, μεταξύ τα συμπτώματα ήταν και το δέρμα που κοκκινίζει και μετά βγάζει αίμα, βγάζει πληγές και αίμα. Αλλά αυτό που μου φάνηκε παράξενο, ότι αυτό είναι από τα τελευταία συμπτώματα, όχι από τα πρώτα. Αυτό είναι ένα από τα τελευταία σημεία, ότι πλησιάζει το τέλος. Και δεν μπορούσα να καταλάβω πώς είναι δυνατόν εγώ να αρχίσω με το τέλος. Δηλαδή έπρεπε να αρχίσω με πυρετό που δεν είχα,
και διάρκεια και εμετούς και τα λοιπά που δεν είχα. Αλλά αυτό το ήταν τόσο παράξενο ότι επειδή ποτέ δεν είχα πάθει τέτοιο πράγμα στην προηγούμενη και λοιπόν λέω μήπως είναι και ήταν σε μια απόφαση που έπρεπε να πάρω ότι την είχα κολλήσει. Όμως όταν το σκέφτηκα καθαρά και με λογικό τρόπο, τότε το κατάλαβα, επειδή πλενόμουν με νερό και χλωρίνη, πολύ χλωρίνη, η χλωρίνη είχε λεκιάσει όλο το δέρμα μου. Και τότε λοιπόν είναι που μπορούσα να αναπνέω λίγο πιο ήσυχος και ότι δεν την είχα πιάσει την έμπολα και ήμουν πολύ χαρούμενος εκείνη την ημέρα, αλλά στενοχωρεμένος που τα χέρια μου ήταν όλα λεκιασμένα και τα πόδια μου όλο κόκκινο, το δέρμα είχε γίνει όλο κόκκινο. Πάτερ Θεμιστοκλή, εμείς γνωρίζουμε ότι οι ιερείς μας στο τέλος της Θείας Λειτουργίας καταλύουν το σώμα και το αίμα του Χριστού από το Άγιο Ποτήριο. Εσείς δεν φοβηθήκατε? Για τη Θεία Κοινωνία εμείς συνεχίσαμε. Δεν πάυσαμε, δεν σταματήσαμε και ο κόσμος δεν σταμάτησε να έρχεται. Και ουδής από μας δεν κόλλησε το ιό, μήτε λαός, μήτε ιερείς. Και σε αυτό και μια άλλη περίπτωση, όχι μόνο της περιπτώσεως της εμπόλας, σε μια άλλη περίπτωση που βρέθηκα στην Κένια, όπου ένα μεγάλο ποσό των πιστών σε αυτή την παροικία που ήμουν, η Εκκλησία του Ιού Ιωάννου, είχαν τον ιό το AIDS και εγώ προσωπικά ήμουν ο μόνος ιερέας εκεί και έπρεπε να καταλύσω την Θεία Κοινωνία και δεν έπιασα τίποτα. Όπως και με την έμπολα, κανένας από τους ιερείς ή του λαού δεν έπιασε τίποτα. Εμείς πιστεύουμε ότι είναι κάτι το Άγιο που παίρνουμε, είναι κάτι το Άγιο. Πάτερ Θεμιστοκλή, ναι. Μια ευχή για εμάς τους Έλληνες. Ναι, δηλαδή η σύγχρονη τώρα που ζείτε αυτή την κατάσταση. Ναι. Γνωρίζω τώρα που είμαι εδώ για 1-2 εβδομάδες στην Ελλάδα, Θεσσαλονίκη και Αθήνα και είδα την κατάσταση της σύγχρονης Ελλάδος και τι περνάτε εδώ και τα προβλήματα που έχετε, τα οικονομικά προβλήματα που περνάτε. Και δεν είναι εύκολο. Και δεν είναι εύκολο καθόλου. Όμως πρέπει να πούμε 2 πράγματα. Πρώτον, ότι αυτό που περνάτε τώρα, όσο δύσκολο και αν είναι, δυστυχώς, δεν μπορούμε να το συγκρίνουμε με την απόλυτη πτώχεια που υπάρχει, παραδείγματος χάρη στη Δυτική Αφρική. Δεν υπάρχει σύγκριση. Ο κόσμος εκεί ζει μέσα σε σπίτια καμωμένα από ντενεκέδες με το χώμα. Το πάτωμα είναι λάσπη, χώμα. Τα παιδιά τα αξιπόλυτα. Το κρεβάτι που είναι πολύτιμο. Ένα κρεβάτι, να έχεις κρεβάτι είναι μεγάλο πράγμα. Το να έχεις στρώμα είναι μεγάλο πράγμα. Ηλεκτρικό ρεύμα, νερό, όλα αυτά που έχετε εδώ και ίσως δεν τα σκέφτεστε, είναι μεγάλο πράγμα που έχετε όλα αυτά. Τώρα, από πλευράς σχετικής πτώχειας, δηλαδή κατά σύγκριση με τη Γερμανία, κατά σύγκριση με την Αμερική και την Αγγλία και Αυστραλία, το καταλαβαίνω ότι το επίπεδο σας έχει πέσει. Αυτό είναι πολύ φανερό. Πολύ φανερό. Αλλά όμως αυτό που δεν πρέπει να πέσει, γιατί τα οικονομικά έρχονται και φεύγουν. Αυτό όμως που δεν πρέπει να πέσει είναι το ηθικό, η ηθική ζωή, η χριστιανική ζωή. Να μην χάσουμε τον Χριστό, να μην χάσουμε 2.000 χρόνια Ορθοδοξία, να μην χάσουμε αυτό που είναι το πιο πολύτιμο από όλα,
Το να χάσουμε μερικά χρήματα, ίσως να ξαναέρθουν. Δεν χάλασε ο κόσμος τόσο πολύ. Αφού τρώτε, πίνετε, κάτι γίνεται. Έχετε σπίτια. Ναι, μεν δεν έχετε τα καλύτερα αυτοκίνητα, ναι, μεν δεν έχετε πισίνες, ναι, μεν δεν έχετε το τελευταίο μοντέλο ενός αυτοκινήτου κτλ. Εντάξει, το καταλαβαίνω αυτό. Και έχετε δυσκολίες, έχετε μεγάλες δυσκολίες με τις τράπεζες κτλ. Ωραία. Αλλά αυτό είναι μηδέν μπροστά το να χάσουμε την πίστη μας και να γίνει μια ηθική κρίση. Όσο είναι η οικονομική κρίση, κάτι μπορεί να γίνει. Όταν όμως η Ελλάδα χάσει τον Χριστό ή διώξει τον Χριστό στο όνομα μια άλλης ιδεολογίας, στο όνομα μιας άλλης συνθήκης, τότε λοιπόν χάσαμε εντελώς το δρόμο. Χάσαμε εντελώς το δρόμο. Ελπίζω σε αυτές τις επικίνδυνες στιγμές που βρίσκεται η Ελλάδα μέσα στην Ευρώπη, μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, με όλα αυτά που θα έρθουν, με το γάμο ανδρών, άνδρας με άνδρας, με γάμο γυναίκα με γυναίκα και άλλα που θα έρθουν. Το άλλο που σκέφτονται είναι το να μην υπάρχει πλέον γάμος και διαζύγη. Θα έχεις, εσύ ο άνδρας θα έχεις μια γυναίκα για 3 χρόνια με contract. Εάν μετά από 3 χρόνια δεν πάτε καλά, δεν υπάρχει πρόβλημα, θα φύγετε ένας από τον άλλον. Δεν υπάρχει διαζύγιο. Διαζύγιο θεωρείται κάτι του παρελθόντος, κάτι το παλιό, κάτι το καθυστερημένο, δεν είναι μοντέρνο. Το μοντέρνο είναι να δοκιμάσουμε, να δούμε αν ταιριάζουμε. Εάν δεν ταιριάζουμε, γεια σου, χάρηκα που σε γνώρισα, πάμε να φύγουμε και τελείωσε η υπόθεση. Έτσι δεν υπάρχει δεσμούς. Αυτό το βλέπουν σαν σύγχρονο, σαν μοντέρνο, σαν προχωρημένο. Το άλλο το βλέπουν σαν σκλαβιά. Ο γάμος θεωρείται δηλαδή από αυτή της πλευράς σαν μια σκλαβιά, σαν ένας δεσμός που δεν είναι φυσικός και ούτε κατεξής. Γι' αυτό λέω ότι η ατζέντα του γάμου μεταξύ ανδρών, άνδρας με άνδρας, γυναίκα με γυναίκα, είναι ένα από τα πρώτα που θα έρθουν. Μετά ακολουθεί μια ολόκληρη σειρά από άλλες τέτοιες σκέψεις και ιδέες που πάνε εντελώς εναντίον του Ευαγγελίου, εντελώς εναντίον της Αγίας Γραφής και το πιστεύω που έχουμε εμείς ως Ορθόδοξοι Χριστιανοί. Λοιπόν, το μήνυμα που θέλω να δώσω είναι το εξής. Ναι, υποφέρουμε λίγο από την οικονομική πλευρά, το καταλαβαίνω και λυπάμαι. Όμως αυτό που είναι καταστροφή είναι να μην χάσουμε το πνευματικό, να μην χάσουμε τον Χριστό στο όνομα του μοντερνισμού, στο όνομα ότι είμαστε Ευρωπαίοι, στο όνομα ότι ανήκουμε σε μια φωτισμένη δήθεν κοινότητα που έχει ξεπεράσει όλα αυτούς τους λεγόμενους μύθους του χριστιανισμού, που δεν είναι καθόλου μύθοι, αλλά είναι μια πραγματικότητα που μας αφήνει να μπούμε στην αιώνια ζωή, στη Βασιλεία των Ουρανών. Αλλά όλα αυτά τα νομίζουν περασμένα. Γι' αυτό λέω, για μένα είναι ο πιο μεγάλος άγχος μέσα μου και φόβος μέσα μου δεν είναι η οικονομική κρίση. Αυτό ίσως σε 2, 3, 4 χρόνια θα ξεπεραστεί. Αυτό που με ανησυχεί πάρα πολύ είναι να μην πέσει η Ελλάδα στη προπαγάνδα του μοντερνισμού, ότι δήθεν, αν αλλάξουμε όλες τις χριστιανικές συνθήκες μας, ότι ξαφνικά θα γίνουμε φωτισμένοι. Όχι. Τότε είναι που θα χάσουμε το φως. Ελπίζω εμείς οι Ορθόδοξοι Χριστιανοί να σταθούμε ισχυρά. Αυτά τα κύματα που θα έρθουν για να μας αλλάξουν το σωστό και θα το κάνουν, ότι το σωστό μας θα είναι λάθος και το λάθος θα το κάνουν σωστό. Όχι. Να μην γίνει αυτό. Αυτό να μην γίνει. Ο Χριστός μαζί σας. Αμήν. Αμήν.